Πιστεύω ότι στην Ελλάδα υπάρχουν οι κατάλληλες προϋποθέσεις για επιχειρηματικότητα. Αυτό που λείπει είναι η σωστή ανταπόκριση από τους θεσμούς. Είμαστε ένα αγροτουριστικό κατάλημα, το οποίο περιλαμβάνει δραστηριότητες στη φύση και διατροφή τοπική. Το κράτος εδώ έπαιξε ένα πολύ καλό ρόλο. Καταθέσαμε μια πρόταση, μπήκαμε σε ένα πρόγραμμα Polity Leader, πήραμε χρηματοδότηση. Τώρα κάνουμε επέκταση με το ίδιο Leader, το οποίο βοηθάει ιδιώτες, οι οικογένειες με δηλαδή μικρές στατιστικές μας, να κάνουν μια επιχείρηση. 1.464 σχέδια έχουν εγκριθεί μέσα από τα προγράμματα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στο ΕΣΠΑ για να γίνουν μικρές επενδύσεις στην Κρήτη σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Τα 700 από αυτά είναι στον τουρισμό. Τα υπόλοιπα είναι σε άλλους τομείς ανάπτυξης του νησιού μας. Όλοι γνωρίζουμε το ΕΣΠΑ. Ουσιαστικά πρόκειται για χρήματα τα οποία προέρχονται από τον προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δρομολογούνται σε διάφορους τομείς πολιτικής. Ένας σημαντικός από αυτόν είναι η ανταγωνιστικότητα και επιχειρηματικότητα. Δεν είναι μόνο χρήματα που δίνει σαν κίνητρο το κράτος. Το κράτος μπορεί να δώσει σαν κίνητρο μια φοροαπαλλαγή, μπορεί να δώσει ένα άτοκο δάνειο. Υπάρχουν διαφορετικά κίνητρα προς επιχειρήσεις, οι οποίες όμως κάπως θα πρέπει να είναι και οι επιχειρήσεις που εμείς έχουμε ή θέλουμε να αποκτήσουμε, όπως είναι επιχειρήσεις στον τουρισμό, στην αγροτική ανάπτυξη, τεχνολογίας, υψηλής τεχνολογίας. Οπότε υπάρχουν και τομείς πολιτικής συγκεκριμένοι. Η νοοτροπία ότι το κράτος θα προωθήσει την επιχειρηματικότητα επιδοτώντας αυτή τη δραστηριότητα ή βοηθώντας το ένα ή βοηθώντας το άλλο είναι λάθος, γιατί το κράτος δεν μπορεί να ξέρει. Θεωρώ ότι είναι λάθος αυτό που λέγεται ότι το κράτος πρέπει να χρηματοδοτεί νέες επιχειρήσεις. Και αυτό γιατί συνήθως οι χρηματοδοτήσεις αυτές δημιουργούν τις λεγόμενες χρυσές χειροπέδες. Δηλαδή, ουσιαστικά δένουν σε έναν τρόπο λειτουργίας χωρίς να επιτρέπουν να απελευθερώσει κάποιος την επιχειρηματική του δράση. Το πρόβλημα του κράτους είναι ότι σαν θεσμός ο ίδιος είναι ενάντια σε όλα τα πράγματα που κάνουν την επιχειρηματικότητα και δει την καινοτόμο τεχνολογική επιχειρηματικότητα να λειτουργεί. Το κράτος προσπαθεί να δει τον κόσμο γύρω του και να βάλει κάποιους κανόνες και να οριοθετήσει πράγματα και να πει αυτό γίνεται έτσι, αυτό δεν επιτρέπεται. Η καινοτομία είναι μια διαδικασία στην οποία κατά κάποιο τρόπο τα αμφισβητείς όλα αυτά. Λες, δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω από πριν τι είναι καλό, τι πρέπει να υποστηρίξω, τι πρέπει να βοηθήσω, τι πρέπει να απαγορέψω. Θα δοκιμάσω πράγματα και θα δω τι δουλεύει. Προφανώς σε μια υγιή κοινωνία το κράτος πρέπει να απαγορεύει και να περιορίζει συμπεριφορές οι οποίες δημιουργούν εξωγένειες σε όλους τους υπόλοιπους. Ο ρόλος του κράτους σήμερα προφανώς δεν είναι ικανοποιητικός. Είναι πολύ περιορισμένος έως ανύπαρκτος. Αυτό που θα άλλαζα όσον αφορά το νομοθετικό πλαίσιο που αφορά τις επενδύσεις και ειδικά σε νεοφυείς επιχειρήσεις, θα ήταν να δίνονται φοροαπαλλαγές σε όσους επενδυτές αποφασίσουν να επενδύσουν τα χρήματα σε μια νεοφυή επιχείρηση. Έτσι θα υπάρχει ένα παραπάνω κίνητρο στον επενδυτή να επενδύσει τα χρήματά του σε μια νεοφυή επιχείρηση. Πρέπει να αλλάξει εντελώς ο πτωχευτικός κώδικας, ώστε να μην είναι τόσο επαχθές το θέμα της πτώχευσης, που κάποιοι το φοβούνται και είναι και ο στιγματισμός, αν θέλεις, ο κοινωνικός, ότι η εταιρεία που έκανες κάτι και απέτυχες. Η αποτυχία γενικά στην Ελλάδα είναι κάτι το οποίο στιγματίζει.
Να σας πω λοιπόν για την διαδικασία ίδρυσης της εταιρείας. Ήταν μια εξαιρετικά επίπονη διαδικασία. Περάσαμε καταστάσεις οι οποίες σε επίπεδο διαδικασιών δεν βγάζεις και νόημα. Η Unismac είναι μια εταιρεία η οποία παράγει προϊόντα snack, καινοτόμα και έχουν ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, ότι ό,τι φτιάχνουμε είναι χωρίς γλουτένη. Το προϊόν χωρίς γλουτένη, αυτό που κάνουμε, είναι κάτι το οποίο είναι και φαρμακευτικό είδος. Δηλαδή, θα μπορούσε να απευθύνει σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πρόβλημα τη ηλιοκάκη και άρα πωλείται μέσω φαρμακείων. Μόνο για αυτό το θέμα είχαμε μπλέξει σε ένα κικαιώνα 3 μήνες να προσπαθούμε να βγάλουμε άκρη με τις υπηρεσίες ποιος πρέπει να έρθει να κάνει τον έλεγχο για να πουλήσουμε τα προϊόντα μας που τα πουλούσαμε ήδη στο εξωτερικό στα ελληνικά φαρμακεία. Μια κατάσταση η οποία και για την ελληνική οικονομία δεν είναι σωστή, διότι οι ξένες εταιρείες παίρναν πιο εύκολα αυτή την πιστοποίηση, πουλούσαν τα προϊόντα τους στα ελληνικά φαρμακεία και εμείς, η ελληνική εταιρεία, δεν μπορούσαμε να βγάλουμε άκρη με την γραφειοκρατία την ελληνική. Δυσκολίες συναντήσαμε κυρίως στο ξεκίνημα. Ξεκινούσαμε μια δραστηριότητα η οποία δεν υπήρχε στην Ελλάδα. Η παραγωγή εκχυλισμάτων και αιθέριων ελαιών από βότανα της Κρήτης κυρίως, καθώς επίσης και η παραγωγή καλλιτικών προϊόντων. Ήταν πολύ δύσκολο να μπορέσουν να καταλάβουν σε ποιο χώρο θέλαμε να δραστηριοποιηθούμε, ποιο ήταν το αντικείμενο και από ποιους φορείς θα έπρεπε να πάρουμε τις διάφορες άδειες. Αυτό χρειάστηκε πάρα πολύ προσπάθεια και μεράκι και δουλειά για να μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε. Η άγνοια της πραγματικότητας της αγοράς και οι γρήγορες αλλαγές που γίνονται και που πρέπει να είσαι αρκετά ευέλικτος και να προσαρμόζεσαι στα δεδομένα που διαμορφώνονται, εκεί υπάρχει μια δυσκολία και μια καθυστέρηση. Ένας από τους λόγους που ξεκινήσαμε σαν ιδέα το 2006 και ξεκινήσαμε παραγωγή το 2010 ήταν και οι καθυστερήσεις οι οποίες είχαν να κάνουν με αυτά τα πράγματα. Το πρόβλημα της γραφειοκρατίας είναι τόσο παγιωμένο στην Ελλάδα και έχει να κάνει και με τον τρόπο που λειτουργεί το ελληνικό δημόσιο, δηλαδή αυτή την ιεραρχική δομή από υπαλλήλους, προϊσταμένους, διευθυντές, γραμματείς, που υπογράφουν μέχρι να βγει μια τελική απάντηση. Και αυτό πάντα θεωρούνται ότι ήταν ένα εχέγγυο νομιμότητας και ασφάλειας. Όταν είναι ένα πράγμα τόσο παγιωμένο, πρέπει να υπάρχει πολύ ισχυρή πολιτική βούληση για να αλλάξει. Ως τώρα, αυτή η πολιτική βούληση που θα ανατρέψει όλο αυτό το κομμάτι σε ένα μηδενικό ή λιγότερο επαχθές από τώρα βαθμό δεν έχει βρεθεί. Ασχολούμαστε με το τουριστικό κομμάτι, το τουριστικό ρούχο. Ασχολούμαστε 30 χρόνια τώρα με αυτή τη δουλειά και ευελπιστούμε να μπορέσουμε να ασχοληθούμε άλλα 30, να ασχοληθούν και τα δικά μας τα παιδιά, να πάει και στην τρίτη γενιά. Η επιχείρησή μας δραστηριοποιείται εδώ σε Ηράκλειο Κρήτης. Έχουμε ξεκινήσει από την Αθήνα, μετά ήρθαμε εδώ στο Ηράκλειο και τώρα είμαστε στο Βιοτεχνικό Πάρκο στην Ανώπολη. Μεταφερθήκαμε εδώ το 2006, βγήκε ένας νόμος που οι βιοτεχνίες πλέον δεν μπορούσαν να είναι διάσπαρτες μες στην πόλη και έπρεπε να πάμε σε οργανωμένο χώρο, οπότε αγοράσαμε οικόπεδο εδώ, με τη βοήθεια ενός αναπτυξιακού νόμου, με μια επιδότηση και μεταφερθήκαμε εδώ. Εδώ στο Βιοτεχνικό Πάρκο έχουν έδρα και δραστηριοποιούνται άλλες 22 επιχειρήσεις με τον ίδιο χαρακτήρα. Παραγωγή ειδών λαϊκής τέχνης. Ήμασταν, αν όχι ο πρώτος, ο δεύτερος που ήρθε στο χώρο του πάρκου και καταστάθηκε. Δηλαδή, αισίως πλησιάζω τα 7-8 χρόνια τώρα, μόνιμης εγκατάστασης. Όταν βρίσκεσαι σε ένα οργανωμένο χώρο, εκτός το δικό σου, έχεις να κάνεις με κάποιους άλλους κοινόχρηστους χώρους, οι οποίοι επίσης είναι οργανωμένοι.
έχεις να κάνεις με κάποιους οι οποίοι είναι κοντά σου και είναι στο ίδιο επάγγελμα με σένα. Άρα υπάρχουν κάποιες κοινές αφετηρίες και υπάρχουν και κάποια κοινά, τα οποία αν τα βάλεις όλα μαζί, αυτό το δικό σου δυναμώνει. Λέγονται πολλά για το ελληνικό κράτος και το πόσο βάζει την εκλογμαδία στην επιχειρηματικότητα. Ναι, εντάξει, δεν είναι το πιο φιλικό κράτος στις επιχειρηματικές λειτουργίες εν γέννη, αλλά δεν είναι και τόσο μεγάλος ανασταλτικός παράγοντας. Θα έλεγα μάλιστα πως κακώς παραπονιούνται οι περισσότερες startup ότι οι διαδικασίες είναι δύσκολες επειδή χρειάστηκε να πάμε μια φορά στην εφορία. Το πραγματικό πρόβλημα που δημιουργεί το κράτος είναι στις πιο ώριμες και μεγάλες εταιρείες. Διαδικαστικά είδαμε ότι δεν υπήρχε κάποια δυσκολία στη δημιουργία της εταιρείας στην Ελλάδα. Ήταν αρκετά εύκολη και streamlined η διαδικασία και άνοιξε αρκετά γρήγορα κιόλας η εταιρεία. Έχουν βελτιωθεί τα πράγματα σε σχέση με πώς ήταν παλιά. Θα μπλέξει ελαφρώς με την γραφειοκρατία, αλλά σίγουρα δεν είναι αυτό που νομίζουν κάποιοι και δεν είναι αποτρεπτικό. Άμα πεις ότι θα αφιερώσεις από μια εβδομάδα μέχρι ένα μήνα, το πολύ θα έχει τελειώσει η βασική διαδικασία. Αν έχεις το σαράκι της δημιουργίας, έχεις μια ιδέα, θες να τη δεις να γίνεται πραγματικότητα, θες να το κυνηγήσεις, να το τρέξεις, τότε συνήθως αυτά τα προβλήματα δεν είναι καν στο μυαλό σου. Άρα αυτό που έχω να προτείνω δεν είναι σκέψου τη γραφειοκρατία και μην ξεκινάς. Ξεκίνα και υπάρχει ένα δίκτυο ανθρώπων που είτε το έχουν κάνει, είτε ξέρουν, είτε μπορούν να σου προσφέρουν συμβουλή για το πώς θα ξεπεράσεις τη γραφειοκρατία ή θα την κάνεις, εν πάση περιπτώσει, να μην είναι ο παράγοντας ο οποίος είναι ανασταλτικός.